Γεια σας και καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη βίντεο μικρής διάρκειας. Στα μαθήματα αυτά θα σας διδάξω λέξεις ή φράσεις που θα σας βοηθήσουν να βελτιωθείτε στα ελληνικά τις μέρες που δεν έχετε χρόνο για διάβασμα. Παλιώς είναι μία λέξη που τη χρησιμοποιούμε για πράγματα που έχουν κατασκευαστεί πριν από πολλά χρόνια. Για παράδειγμα, ένα παλιό αυτοκίνητο ή ένα παλιό τηλέφωνο. Ποτέ όμως δεν χρησιμοποιούμε τη λέξη παλιός όταν αναφερόμαστε στην ηλικία ενός ανθρώπου. Δεν λέμε αυτός ο άντρας είναι παλιός. Το σωστό είναι να πούμε ότι αυτός ο άντρας είναι μεγάλος σε ηλικία ή ηλικιωμένος. Μπορεί όμως να ακούσετε και κάποιον να λέει έναν άνθρωπο μεγάλο σε ηλικία γέρο, αν είναι άντρας, ή γριά, αν είναι γυναίκα. Προσωπικά δεν το βρίσκω πολύ ευγενικό, γι' αυτό χρησιμοποιώ τη φράση μεγάλος ή μεγάλη σε ηλικία. Τώρα, όταν το επίθετο παλιός είναι το πρώτο συνθετικό μιας λέξης, τότε δίνει μια αρνητική χρειά στη λέξη. Για παράδειγμα, όταν λέμε ότι σήμερα έχει παλιό καιρό, σημαίνει ότι ο καιρός δεν είναι καλός. Ίσως είναι μουντός και βρέχει. Επίσης, παλιάνθρωπο λέμε ένα άτομο ανέντιμο και κακό. Τέλος, η μοναδική περίπτωση που μπορώ να θυμηθώ όπου η λέξη παλιός διατηρεί την κυριολεκτική της σημασία είναι στη λέξη παλιόφιλος. Παλιόφιλος σημαίνει ένας φίλος από τα παλιά. Αν εσείς γνωρίζετε και κάποια άλλη λέξη, μπορείτε να τη γράψετε στα σχόλια. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό μάθημα. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!